Καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Θα δούμε τόσα ωραία πραγματάκια σήμερα. Σήμερα σας έχουμε ένα μικρό, ωραίο, στρογγυλούλι, τσουποτό, τσαντάκι με φερμουάρ, το zipper το full. Το έχετε κάνει και αν δεν το έχετε κάνει, είναι από τα πρώτα σχέδια που έχει η Handy Brand. Μας άρεσε πάρα πολύ να σας το δείξουμε βήμα-βήμα, αλλά το πιο σημαντικό, θα το κάνουμε με το νήμα ντάλια. Το ντάλια, αυτό το σγουρό, το ωραίο που σας έχω πει και σε πολλά live και σας το έχω δείξει σε φωτογραφίες. Μάλιστα να σας πω ότι αυτό εδώ ονομάστηκε ντάλια, γιατί μας άρεσε και μας θύμιζε τα μαλλιά, τα σγουρά της ντάλιας. Τι θυμάστε? Αυτή την όμορφη, την ωραία. Το χάλασα λίγο εδώ. Να το! Το τσαντάκι μας είναι αυτό. Πείτε μου πόσες το έχετε φτιάξει. Πόσο ωραίο τσαντάκι είναι. Ανοίγουμε από πάνω. Κοιτάξτε, είναι εδώ. Κλείνουμε. Κρεμάμε, από εδώ είναι όλα επάνω. Είναι με τρυπούλες. Το φερμουαράκι και εμείς θα πλέξουμε το σώμα, το πλεχτό και θα δούμε πώς θα μπει η φοδρίτσα του. Χιαστή. Δεν ξέρω αν ταιριάζει στα ρούχα μου τώρα, για να δούμε. Είναι λίγο μεγάλο, χωράει αρκετά για καθημερινά και κάνεις πάρα πολύ ωραίες βόλτες μαζί του. Πάμε, λέτε, να το δούμε βήμα-βήμα. Ξεκινάμε λοιπόν για τα υλικά που θα χρειαστούμε. Πρώτα ένα ωραίο φερμουαράκι. Βλέπετε, έχει πάνω τα κρικάκια για να πιαστεί το ωραίο, το ρυθμιζόμενο το λουράκι. Ανοίγει από εδώ, έτοιμο δηλαδή το πάνω το κλείσιμο της τσάντας και έχει τρυπούλες γύρω-γύρω. Εδώ έχουμε σε γκρι, ενώ εμείς έχουμε φτιάξει έτοιμη σε μπορντό. Θα χρειαστούμε 2 νήματα ντάλια, σύνολο 400 γραμμάρια. Που θα τα φτιάξουμε, λίγη φοδρίτσα. Θα χρειαστούμε ένα βελονάκι νούμερο 5 εργονομικό της Handy Brand, λίγη κλωστή πολυεστερική, μία βελόνα μπετονιά. Θα χρειαστούμε λίγα μάρκερ, τα γνωστά που ξέρετε, μία μεζουρίτσα, που πάντα θα την έχουμε κορίτσια, και μαζί μέσα στα kit θα βρείτε το λουράκι το ρυθμιζόμενο που έχει το ζιπεράκι. Εδώ είναι σε γκρι χρώμα. Λοιπόν, πάμε να το δούμε βήμα-βήμα. Και πριν ξεκινήσουμε την πλέξη, ας δούμε λίγα πραγματάκια μυστικά για αυτά τα ζιπεράκια τα ωραία. Ναι, λοιπόν, καταρχήν τα ζιπεράκια, εμείς εδώ θα πλέξουμε αυτό που είναι 20 εκατοστά. Υπάρχει μεγαλύτερο που είναι 25 εκατοστά. Που σημαίνει θα σας μιλήσω με εκατοστά και θα σας δείξω ένα μικρό τρικάκι πώς να μπορέσετε να κάνετε το τσαντάκι και χωρίς να έχετε τις μετρήσεις για το μεγαλύτερο. Οκ, κορίτσια μου. Το όλο θέμα μας λοιπόν είναι τα πρώτα αλυσιδάκια στον αέρα που θα φτιάξετε να είναι τεντωμένα λίγο μεγαλύτερα και να πηγαίνουν από το 20 εκατοστά εδώ ή το 25 εκατοστά. Τα αλυσιδάκια λοιπόν στο 25 εκατοστών φερμουαράκι, αυτό που σας έδειξα πριν εδώ το πιο μεγάλο, αντιλαμβάνεστε ότι θα είναι πιο μεγάλο λίγο από τα 25 εκατοστά τα πρώτα γαϊτανάκια στον αέρα. Και εδώ θα είναι στα 20 εκατοστά. Αυτό σε περιπτώσεις που θέλει να πλέξετε ένα ίσιο κομμάτι, να το διπλώσετε και να το ενώσετε στο φερμουάρ. Σήμερα ήθελα σε αυτό το τσαντάκι να το τροποποιήσουμε λίγο για να δείξουμε και λίγα πραγματάκια παρακάτω. Θα κάνουμε λοιπόν πλεχτό, οβάλ, πάτο, βήμα-βήμα με το νήμα ντάλια όμως, που πλέκεται με το βελονάκι νούμερο 5 από ό,τι θυμάστε. Για να δούμε λίγο τον έτοιμο πάτο της έτοιμης τσαντούλας μας της μπορντό. Είπαμε, έχουμε έτοιμη μπορντό και εμείς θα πλέξουμε γκρι. Δείτε το μου εδώ λίγο για να το καταλάβετε. Εδώ είναι ο πλεχτός πάτος και μάλιστα πλεχτός πάτος οβάλ με μέτρημα για να βγει η πλέξη μας, η bubble που έχουμε κάνει εδώ. 4 σειρούλες θα πλέξουμε. Εσείς και εγώ μαζί. Πάμε να τη δούμε. Το βελονάκι μας, το νούμερο 5, το νημαντάλια που το έχουμε κάνει ένα ωραίο κουβαράκι από τσιλεδάκι. Το τσιλεδάκι, κορίτσια, ξέρετε το λένε στη Βόρειο Ελλάδα. Προς τα νότια δεν έχει ονομασία, άρα τσιλεδάκι το έχουμε κρατήσει όλοι. Ή αλλιώς κουβαράκι. Αλλά κουβαράκι είναι αυτό. Και αυτό εδώ λέγεται τσιλεδάκι. Σας το λέω απλά γιατί με έχετε ρωτήσει πολλές φορές. Κάνουμε το πρώτο θυλάκι μας. Πάμε να δούμε τα σοβαρά τώρα. Να πλέξουμε, είναι το βήμα πως κάνουμε τον μπλεχτό πάτο, τον οβάλ, στα bubbles στη συγκεκριμένη τσαντούλα για το 20 το zipper. Θα ξεκινήσουμε να κάνουμε 23 γαϊτανάκια στον αέρα. 1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 14, 23 λοιπόν γαϊτανάκια στον αέρα. Τεντωμένο είναι καλό για το ζιπεράκι μας, στο μήκος. Σηκώνουμε ένα ακόμα γαϊτανάκι στον αέρα και ξεκινάμε και κάνουμε άριχτα, ένα άριχτο σε κάθε αλυσιδάκι βάσης. Μέχρι πριν το τέλος, το τελευταίο που θα σας δείξω πώς θα ξεκινήσουμε τα ανοίγματα του πλεκτού πάτου. Και έχουμε φτάσει στο τελευταίο μας, κορίτσια. Τι θέλω να μου κάνετε εδώ. Εδώ θα μπείτε και θα κάνετε 3 άριχτα στο τελευταίο αλυσιδάκι της σειράς μας. 1, δεύτερο άριχτο μέσα στο ίδιο αλυσιδάκι βάσης, τρίτο. Προσέχτε με τώρα, θα πλέξουμε κυκλικά. Γυρνάμε από την άλλη, την κάτω πλευρά μας. Εδώ. Έχουμε βάλει τα 3 άριχτα, μπαίνουμε πάλι, έχουμε πλέξει αυτό, το βλέπετε που έχει γίνει ήδη ο κύκλος για να ανοίξει ο πάτος. Πάμε στο επόμενο και κάνουμε από ένα άριχτο μέχρι να φτάσουμε πάλι στον κύκλο. Θα μιλάμε με κύκλους αυτή την τσάντα για τον πάτο, γιατί είναι κυκλικά όλα και η τσάντα είναι καλαθάκι και ο πάτος πλέκεται κυκλικά. Τα ανοίγματα είναι με το νι μαντάλια, όπως καταλαβαίνετε. Ένα άριχτο λοιπόν, να ξετυλίξω το ωραίο μου κουβαράκι, να έχω νήμα εδώ να σας το δείχνω. Που μπαίνω, γιατί από κάτω είναι λίγο διαφορετικό από ό,τι από πάνω όταν πλέκουμε. Εδώ κάνουμε τις 2 γραμμούλες που έχουν μείνει από το θυλάκι. Στο τελευταίο μας εδώ θυλάκι θα ξαναβάλουμε 3 άριχτα για να γίνουν τα καινούργια ανοίγματα από την άλλη πλευρά του κύκλου μας. 1, 2, 3. Γυρνάμε πάλι κυκλικά, από την άλλη πλευρά από κάτω να πλέξουμε και πιάνουμε τώρα ολόκληρο το θυλάκι μας, εδώ, τις 2 γραμμούλες. Εδώ. Ένα άριχτο μέχρι να φτάσουμε πάλι στο τέλος εδώ του κύκλου και να βάλουμε τα καινούργια ανοίγματα της επόμενης σειράς. Ένα άριχτο. Το επόμενο θυλάκι, επόμενο άριχτο.
Προσέχτε με τώρα εδώ τι θα κάνουμε. Ξεκινάμε μια νέα σειρά ανοιγμάτων. Πάμε να το δούμε λίγο αναλυτικά. Εδώ λοιπόν, στα 4 θυλάκια της γωνίας θα βάλουμε από 2 άριχτα. 1, 2, 3, 4. Μετράτε. 1, 2, 3, 4. Από 2 άριχτα. Έτσι είναι και η τελευταία σειρά ανοιγμάτων για τον πατούλι μας. Γιατί πατούλης είναι, δεν είναι μεγάλος. 2 άριχτα εδώ. 2 άριχτα στο επόμενο, στο δεύτερο. Δύο άριχτα εδώ ακόμα. Κοιτάξτε τι ωραία που θα ανοίξει τώρα το στρογγυλό, το βάλ του πάτου. Δείτε το λίγο. Άλλα 2 εδώ. Και γυρνάμε, κορίτσια. Δείτε τώρα εδώ, έχει πάρει το βάλ του πάτου που θέλουμε και θα συνεχίσουμε εδώ μέχρι να κάνουμε πάλι από 2 άριχτα στα 4 θυλάκια της άκρης μας. Πάμε πάλι, συνεχίζουμε λοιπόν μέχρι ένα άριχτο, μέχρι να φτάσουμε στην άλλη γωνία. Φτάσαμε πάλι στο τέλος της σειράς αυτής και θα βάλουμε τώρα, όπως είπαμε, στα 4 θυλάκια της γωνίας από 2 άριχτα σε κάθε θυλάκι. 2 άριχτα εδώ. Δύο άριχτα στο επόμενο εδώ. Εδώ 2 άριχτα. Και άλλα 2 άριχτα εδώ. Για δείτε μου λίγο. Έχει ανοίξει. Αυτός λοιπόν φτάνει σχεδόν. Τα ανοίγματα τελειώσανε. Θέλετε λίγο να τα δούμε μία όλα μαζί να καταλάβουμε τι έχουμε κάνει? Πάμε να τα δούμε. Ξεκινάμε λοιπόν με γαϊτανάκια στον αέρα. 23 γαϊτανάκια στον αέρα. Για να μπει πάντα το φερμουαράκι, το zipper full της Hadimbrand 20 εκατοστών με το νι μαντάλια που πλέκεται με βελονάκι νούμερο 5. Θυμηθείτε το. 23 λοιπόν γαϊτανάκια στον αέρα. Το επόμενο μας βήμα είναι να κάνουμε άριχτα, πλέκουμε κυκλικά. Πάμε κυκλικά λοιπόν και κάνουμε μια σειρά άριχτα. Στο τέλος της σειράς μας βάζουμε 3 άριχτα στο ένα θυλάκι, το τελευταίο. Πάμε κυκλικά, κλείνουμε τη σειρά μας με 3 άριχτα πάλι στο τελευταίο θυλάκι. Ξεκινάμε την επόμενη σειρά, πάμε με άριχτα να πάμε στην επόμενη γωνία που θα βάλουμε σε 4 θυλάκια της γωνίας 2 άριχτα. Κλείνει ο κύκλος με το και η σειρά μαζί, και ο κύκλος και η σειρά, με 2 άριχτα στα 4 θυλάκια της γωνίας. Αυτός ήταν ο πάτος. Εύκολος.
Θα συνεχίσουμε τώρα, πριν ξεκινήσουμε την πλέξη μας, να κάνουμε μία σειρά όλο άρεχτα, γύρω-γύρω, για να μπορούμε μετά να ξεκινήσουμε την πλέξη bubbles που έχουμε φτιάξει. Εδώ λοιπόν έχουμε φτάσει στη μέση του τελευταίου κύκλου που κάνουμε άρεχτα. Έχουμε κάνει το μισό. Θα σας βάλω λοιπόν σε αυτό το σημείο 2 ωραία μάρκερ για να μην μπερδευτείτε. Εδώ τελείωσε ο κύκλος με τα ανοίγματα, το θυμάστε? 1, 2, 3, 4, σε αυτό εδώ το σημείο. Και από εδώ είναι η σειρά που συνεχίζουμε. Εδώ λοιπόν τελειώνουμε. Εδώ βάλατε τα ανοίγματα. Έχουμε κάνει τη μισή σειρά με άρεχτα. Συνεχίζουμε λοιπόν κυκλικά. Μη μου κάνετε το λάθος, πολλά κορίτσια αντί να πάνε έτσι και να συνεχίσουν το πλέξιμο, μπερδεύονται και πάνε και κάνουν αυτό. Θέλω, χωρίς να σας μπερδέψω, κύκλο πλέκουμε. Ναι, πάμε να το τελειώσουμε. Άντε να το τελειώσουμε, να ξεκινήσουμε την πλέξη μας την ωραία. Άρεχτα όλο μέχρι να φτάσουμε, είναι η σειρά αυτή άρεχτα, είναι για να δώσουμε βάση στον πάτο μας, να πλεχτεί, να φαρδίνει λίγο και να τον προετοιμάσουμε για να κάνουμε την πλέξη, την bubble όπως έχουμε πει. Ή κουκουτσάκι, όπως σας αρέσει τι λέτε. Ή raspberry ακόμα, αν και έχει μια μικρή διαφορίτσα μερικές φορές. Έχει μια μικρή διαφορά. Καλό είναι τον πάτο να τον μπλέξετε μία και καλή. Μην τον αφήσετε στη μέση και τον πιάσετε άλλη μέρα, γιατί δεν θα βγει ισομερές σίγουρα. Και εδώ τελειώνει η σειρά με τα άρεχτα για να ξεκινήσουμε την μπλέξη μας. Η τελευταία σειρά του πάτου. Τον τελειώσαμε και τον πάτο. Προσέχτε με τώρα λίγο. Αυτό μπορεί να το χρησιμοποιήσετε, αυτό το τύπου πάτο, σε πολλά τσαντάκια. Καταρχήν στα οβάλτα frame. Μετρήστε τα, βγάλτε το, ξεκινήστε με τα άρεχτά σας, με τα κολπάκια που σας έδειξα, τα ανοίγματα στην πρώτη σειρά, τα ανοίγματα στη δεύτερη. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα, η κυκλική bubble που μου το ζητάτε και πολλές και γι' αυτό την επέλεξα για αυτή την τσάντα, θέλει να είναι πολλαπλάσιο του 4 συν 1. Άρα μετράμε και αυτή τη στιγμή σε μένα είναι 56 θυλάκια γύρω-γύρω για να βγουν ωραία και τσουποτάκι σομερές τα bubble από αυτά που βλέπουμε. 56 έχω εγώ θυλάκια. Εσείς κοιτάξτε να είναι, αν κάνετε το μεγαλύτερο zipper ή κάνετε άλλη τσάντα, να είναι πολλαπλάσιο του 4. Όντως η πλέξη bubble είναι πιο δύσκολη κυκλικά, αλλά δεν είναι και τόσο πια. Ναι, πάμε να τη δούμε. Ήρθε η ώρα λοιπόν να δούμε βήμα-βήμα την πλέξη κυκλική bubble. Πάμε να ξεκινήσουμε. Βελονάκι νούμερο 5 συνεχίζουμε. Θα κάνω 1, 2, 3 άρεχτα και μετά το bubble μου. Ένα άρεχτο εδώ. Δεύτερο άρεχτο.
Θέλουμε μέτρημα εδώ, κορίτσια, έτσι, δεν θέλω να χάσετε θυλάκι. Τρίτο άριχτο. Και πάμε σε αυτό εδώ το θυλάκι που θα γίνει το bubble. Εδώ λοιπόν σε αυτό το θυλάκι θα κάνουμε το bubble μας. Παίρνουμε νήμα, μπαίνουμε μέσα, παίρνω νήμα, κλείνω τα πρώτα δύο, κρατάω στο βελονάκι μου και θα το κάνουμε αυτό άλλες 3 φορές. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα, κλείνω τα δύο με νήμα, κρατάω στο βελονάκι μου, παίρνω νήμα, εδώ, σας τα ανοίγω, παίρνω νήμα και κλείνω τα δύο, το έχω κάνει 3 φορές, θα μπω άλλη μία. Παίρνω νήμα και κλείνω τα δύο, έχουμε 5 στο βελονάκι μας. Παίρνω, προσέχτε με, 1, 2, 3, 4, 5 θυλάκια, παίρνω νήμα και τα κλείνω και τα 3. Εδώ σφίγγουμε λίγο. Ναι, κάνουμε από πάνω το βουβό που λέμε και πάμε δίπλα και κάνουμε πια άριχτο. Εδώ. Το πρώτο άριχτο. Στο επόμενο πάλι άριχτο. Τρίτο άριχτο. Εδώ θα ξαναγίνει το bubble μας. Αυτό. Το φουσκαλάκι ή το κουκουτσάκι, όπως σας αρέσει. Παίρνω νήμα, 4 φορές θα μπαίνουμε. Μπαίνω μέσα. Έχω 3 στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα και κλείνω τα 2. Κρατάω τα υπόλοιπα. Τα μεγαλώνω λίγο. Το ίδιο πράγμα στο ίδιο θυλάκι θα μπούμε άλλες 3 φορές. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα 2. Παίρνω νήμα. Μπαίνω, παίρνω νήμα. Κλείνω τα 2. Άλλη μία φορά. Παίρνω νήμα. Κλείνω τα 2 και έχω 5 θυλάκια να θυμάσαι στο βελονάκι μου, βλέπετε. Παίρνω νήμα, τα κλείνω, κάνω ένα ωραίο από πάνω κλείσιμο, το βουβό που λέμε, και πάω στο επόμενο θυλάκι και κάνω άριχτο. Εδώ, ένα άριχτο, δεύτερο άριχτο, τρίτο άριχτο. Άρα, να μου θυμάστε, ξεκινάμε με 3 άριχτα, το τέταρτο ένα bubble. Αφήνουμε 3 άριχτα ενδιάμεσα, το επόμενο bubble. Στη συγκεκριμένη τσαντούλα μπαίνουμε 4 φορές. Σε άλλη τσάντα με άλλο νήμα μπορούμε να μπούμε και 5 φορές. Μην το ξεχνάτε, το νήμα εδώ είναι λίγο πιο χοντρούλι, είναι με 5 βελονάκι, άρα οι 4 φορές είναι αρκετές. Δεν χρειάζεται να το παρακάνουμε, είναι αρκετά ανάγλυφο για να δείχνει τέλειο. Προχωράμε τώρα και κάνουμε το επόμενο bubble εδώ. Έχουμε κάνει 3 άριχτα και πάμε πάλι. Παίρνω νήμα, μπαίνω μέσα στο θυλάκι, παίρνω νήμα και κλείνω τα πρώτα 2. Τα κρατάω τα υπόλοιπα. Παίρνω νήμα, κλείνω, παίρνω νήμα, έχουν μείνει 5, 1, 2, 3, 4, 5. Είναι και ένας τρόπος να τα μετράτε αν φοβάστε ότι δεν το έχετε κάνει σωστά. Κλείνω με βουβό από πάνω και πάω στο επόμενο θυλάκι και κάνω ένα άριχτο. Εκεί. Ωραία. Σφίγγω εδώ για να μου βγει ωραίο το bubble, βλέπετε. Σφίγγω αυτό το άριχτο που ξεκίνησα μόλις τώρα. Όπως αντιλαμβάνεστε, βγαίνουν έτσι ωραία. Συνεχίζουμε όλη τη σειρά με οδηγό το μάρκερ εδώ που πάμε κυκλικά και πλέκουμε και κάνουμε
3 άριχτα, 1 bubble, 3 άριχτα, 1 bubble. Αν έχετε μετρήσει ωραία και αν μου έχετε κάνει και το πρώτο κουκουτσάκι εδώ στο πλάι και όχι εδώ και δεν σας κάτσει ωραία, το ίδιο θα σας βγει και από εδώ. Συνεχίζουμε έτσι λοιπόν μέχρι το marker, μέχρι να κλείσουμε την πρώτη σειρά. Και φτάσαμε σε αυτή τη σειρά να κάνουμε το τελευταίο μας bubble. Πάμε να το κάνουμε άλλη μία φορά. Μία. 2 φορές που μπήκαμε. Τρίτη φορά. Τέταρτη φορά. Κλείνουν τα 2, μας μένουν τα 5 όπως έχουμε πει. Παίρνουμε νήμα, το κλείνουμε. Κλείνουμε από πάνω με ένα βουβό. Και μας έχουν μείνει 3 θυλάκια για να κάνουμε τα 3 άριχτα και να τελειώσει, να ολοκληρώσουμε την πρώτη μας σειρά με bubble. Πάμε τώρα να σας δείξω τι θα κάνουμε εδώ. 3 τα κάναμε. Η επόμενη σειρά όταν πλέκουμε πλέξη bubble κυκλικά η ευθεία είναι η επόμενη σειρά να γίνει άριχτο. Σηκώνουμε ένα στον αέρα και γυρνάμε το πλεχτό μας από εδώ. Θα πλέξουμε τώρα τα άριχτα από αυτή την πλευρά. Επίτηδες. Τα bubble, μην ξεχνάτε, είναι μια πλέξη που έχει από πίσω και μπρος. Δεν πρέπει να το πλέξετε ανάποδα και το άριχτο θέλω να έχει την ίδια φορά με τα bubble. Γι' αυτό το λόγο και γυρνάω. Κάναμε τα 3 άριχτα και στο κομμάτι που είναι το bubble πάμε και πλέκουμε το άριχτο που έχουμε κάνει από κάτω το bubble. Κοιτάξτε με, αυτό εδώ, στην καρδούλα του, στη μύτη του, όπως θέλετε. Αυτό εδώ δεν μπλέκεται, δείτε το λίγο, δεν είναι άριχτο, είναι αυτό που σηκώσαμε. Πάμε στο επόμενο άριχτο, εδώ. Πάλι 3 πρέπει να μετρήσουμε ανάμεσα στα 2 bubble. Αυτό ήθελα να σας δείξω πριν, το μικρό κολπάκι, γιατί πολλές μου βάζετε ανοίγματα πλέκοντας και το άλλο που είχαμε κάνει σήκωμα, θυμάστε που σηκώσαμε ένα βουβό. Πλέκουμε εδώ. Αυτό εδώ δεν το πλέκουμε, το μεγάλο το βλέπετε, είναι το βουβό που είχαμε κάνει, πάμε πάλι εδώ. 1, 2, 3 θυλάκια και εδώ το τέταρτο στην καρδιά του bubble, αυτό που πλέξαμε από κάτω το bubble. Δεν μπλέκουμε αυτό εδώ που φαίνεται σαν θυλάκι, γιατί όπως είπαμε είναι το βουβό που κλείνουμε στο bubble και πάμε πάλι εδώ να πλέξουμε το επόμενο από τα 3 άριχτα που υπάρχουν ανάμεσα στα bubble. Εδώ. Πλέκουμε εδώ τη μυτούλα, την καρδιά του bubble. Αφήνουμε αυτό εδώ που δεν είναι κανονικό. Πάμε εδώ. 3 άριχτα πάλι. Και όλη η σειρά μας είναι με άριχτα μέχρι να κλείσουμε τον κύκλο μας και να ξεκινήσουμε πάλι την πλέξη μας. Έχουμε φτάσει λοιπόν να ολοκληρώσουμε και τη σειρά με τα άριχτα. Λίγα μείνανε. Ένα άριχτο εδώ. Ένα ακόμα άριχτο εδώ στο κεφαλάκι από το bubble. Εδώ μένει άπλεκο. Και πάμε εδώ να κάνουμε το κλείσιμό μας με βουβό. Ένα γαϊτανάκι στον αέρα. Γυρνάμε το πλεχτό μας, αυτό γίνεται στο κυκλικό bubble, κορίτσια, μην το ξεχνάτε ποτέ. Κάνουμε τώρα. Το καινούριο bubble θα γίνει σε αυτή τη σειρά ανάμεσα στα 2 της κάτω σειρά, εδώ. Αν έχετε μετρήσει σωστά, θα είναι 3 άριχτα, 1 bubble. Πάλι το ίδιο, 3 άριχτα, 1 bubble. Πάμε να το δούμε. Έχουμε 1, 2,
2. Τρία άριχτα. Και εδώ θα γίνει το bubble. Βλέπετε, στο τέταρτο πια. Παίρνουμε νήμα. Μπαίνουμε. Κλείνουμε τα πρώτα δύο. Παίρνουμε νήμα. Κλείνουμε τα επόμενα δύο. Κρατάμε όλα τα υπόλοιπα στο βελονάκι μας. Παίρνουμε νήμα. Κλείνουμε τα δύο, μένουν 4 στο βελονάκι μας, συνεχίζουμε για την τέταρτη φορά μέσα. Παίρνουμε νήμα, κλείνουμε τα δύο, μένουμε με 5 στο θυλάκι μας. Τα κλείνουμε ωραία, ωραία. Κάνουμε ένα βουβό από πάνω και συνεχίζουμε με τα άριχτα, 3 άριχτα στη σειρά. Και εφόσον έχετε μετρήσει σωστά, η πλέξη θα βγει πάρα πολύ εύκολα. Ας δούμε άλλο ένα. 3 άριχτα και εδώ θα γίνει το μεσαίο bubble. Πάμε πάλι. Παίρνω νήμα, κλείνω τα δύο και τα υπόλοιπα τα κρατάω στο βελονάκι μου. Παίρνω νήμα, κλείνω τα δύο, 3 μένουν στο βελονάκι μου. Εδώ, κλείνω 2. Μένουν 4, άλλη μία φορά. Κλείνω 2. Μένουν 5 στο βελονάκι μου. Κλείνω. Κάνω το βουβό που είναι απαραίτητο για να μας βγει έτσι ωραίο και στρογγυλούλι και τσουποτό. Κάνουμε δίπλα ένα άριχτο λίγο σφιχτά. Αυτό θέλω να θυμάστε. Και συνεχίζουμε με 3 άριχτα. Έκανα το πρώτο μου, το δεύτερο, το τρίτο. Το τέταρτο γίνεται πάντα το bubble. Θέλω να μου προσέξετε για να βγει. Το bubble έχει καλή και ανάποδη στο στρογγυλή πλέξη. Και στην ίσια, αλλά στη στρογγυλή έχει μια μικρή δυσκολία παραπάνω. Το θέμα είναι να βγει από εδώ, πλέκουμε αντίθετα λοιπόν τη σειρά που είναι με άριχτα και ξαναγυρνάμε το πλεκτό μας για να βγει από πάνω σειρά με bubble. Ναι, τι γίνεται τώρα, αυτή την πλέξη συνεχίζουμε να αλλάξει. Μία σειρά με bubble, μία σειρά με άριχτα. Μία σειρά με bubble, μία σειρά με άριχτα. Μέχρι να φτάσουμε στο ύψος που εμείς επιθυμούμε. Εδώ έχουμε φτάσει εμείς σε ύψος 19. Γενικά προτιμάμε να είναι λίγο τετράγωνη αυτή η τσάντα. Είναι 20 εκατοστά το δερμάτινο μέρος στο zipper, άρα εμείς κάναμε 19 πόντους για να μας γίνει έτσι λίγο τετράγωνη. Και είναι και το πιο σύνηθες αυτό, για να μην γίνει πολύ μακρόστενη. Ναι, θα σας το δείξω σε λίγο στο έτοιμο που θα έχουμε προχωρήσει. Έλα κορίτσια, το καλαθάκι του zipper είναι έτοιμο σχεδόν. Λοιπόν, προσέχτε με τώρα λίγες λεπτομέρειες. Από εδώ ξεκινήσαμε, το βλέπετε? Εδώ είναι ο πατούλης μας που φτιάξαμε πριν. Που δεν αρέσει σε κάποιους αυτή η λέξη που λέω, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, προσέχτε με, το ύψος που φτάνουμε είναι 19 εκατοστά. Εδώ είμαστε στα 18 εκατοστά, γιατί θα γίνει κι άλλη μια σειρά άριχτο από πάνω. Οι σειρές με τα bubble είναι 9 ή 10, ανάλογα πώς θα πλέκετε εσείς. Λίγο πιο σφιχτά, λίγο πιο χαλαρά, όλα αυτά παίζουν ρόλο στο χεράκι σας. Πάμε να τελειώσουμε λοιπόν την τελευταία σειρά εδώ από άριχτα, γιατί θα χρειαστεί άλλη μία σειρά από πάνω. Έχουμε ένα. Προσέχτε εδώ, μην μπερδευτείτε πού τελειώνει η σειρά σας. Το πρώτο μάρκερ που είχατε βάλει δεν θα το βγάλετε. Εδώ είχε αρχίσει η σειρά σας. Το βλέπετε? Άρα είμαστε δίπλα στο πρώτο bubble που πλέξαμε. Εδώ τελειώνει και η σειρά σας. Δεν θέλω παραπάνω, γιατί θα σας βγει λίγο διαφορετικά η μία γωνία με την άλλη, η μία άκρη με την άλλη. Εδώ το τελευταίο μας. Δεν γυρνάμε και συνεχίζουμε άλλη μία σειρά με άριχτα περιμετρικά. Εδώ. Για να μπορούμε να ράψουμε το δερμάτινο μέρος γίνεται αυτό. Σας γυρίσω λίγο έτσι το πλεκτό μου, γιατί είναι μεγάλο πια και έχει μία δυσκολία να φανεί σωστά στην κάμερά μας. Εδώ, γύρω ένα άριχτο, είναι πολύ εύκολο αυτό πια. Και η δεύτερη σειρά άριχτα λοιπόν είναι αυτή.
Τελευταίο bubble, μία σειρά άριχτα με τον τρόπο που έχουμε δει, άλλη μία σειρά από πάνω για να κλείσει το πλεκτό μας, να έρθει η ώρα να του βάλουμε την ωραία του τη φοδρίτσα και μετά να ενώσουμε το ζιπεράκι και μετά να το πάμε βόλτα. Γιατί φοριέται χιαστή για όποια στιγμή θέλετε. Για βραδινό, για καθημερινό, για βόλτα στο πάρκο, για ψώνια, εσείς αποφασίσετε. Μπορείτε. Μας μένανε λίγα ακόμα θυλάκια με άριχτα για να τελειώσουμε τη σειρά και το πλεκτό μέρος της τσάντας μας. Εδώ. Έχω πάντα γνώμονα το μάρκερ που είναι κάτω στην πρώτη σειρούλα, αυτό εδώ, για να δω που κλείνω. Εδώ. Και εδώ λοιπόν με το γνωστό μας τρόπο θα το περάσουμε. Θα κόψουμε το ωραίο μας το νηματάκι με τον τρόπο που ξέρουμε εμείς. Θα μου το περάσετε έξω, το νήμα, θα μου το στερεώσετε πολύ ωραία με τη βελόνα μπετονιά, αυτή τη μαγική βελονίτσα που μας αρέσει πολύ. Μ' αρέσει πολύ, να σας πω την αλήθεια. Λοιπόν, εδώ σε αυτό το σημείο, είδατε, σας έκλεισα με βουβό εδώ, τώρα θα πάτε να το στερεώσετε κάπου ωραία μέσα. Σας το δείχνω και αυτό, το κάνουμε μαζί βήμα-βήμα. Εσείς το κάνετε λίγο καλύτερα, όπως έχω πει, όσο μπορείτε πιο βαθιά μέσα στο πλεκτό για να μην έχουμε θέματα να λυθεί η τσάντα. Θα το δέσετε καλά και μετά θα το κόψετε. Το περνάω εγώ εδώ. Λοιπόν, θα σας το κόψω τώρα λίγο για να μην έχουμε απλά αυτά, γιατί τώρα θα πρέπει να δούμε πριν βάλουμε το ωραίο το φερμουαράκι, καθίστε να το δείτε κιόλας το φερμουαράκι, ότι μας έχει βγει μια γλύκα για να μπει. Κοιτάξτε, βλέπετε? Γιατί όπως θα πάει και θα σταθεί αυτό, θα ραφτεί έτσι, ακριβώς εδώ. Πριν όμως δούμε το φερμουαράκι, θέλω να σας δείξω τη φόδρα σε αυτό, γιατί είναι εύκολη και με ένα πιο εύκολο τρόπο από ό,τι σας δείχνω και μέσα στο βιβλίο. Έτσι, για λίγο αλλαγή στη ζωή μας, ναι. Λοιπόν, τα αφήνουμε λίγο στην άκρη και πάμε στο επόμενο βήμα. Λοιπόν, ένα κομματάκι θέλουμε φόδρα, 30 εκατοστά περίπου. Ελάτε να το δούμε λίγο, δεν πειράζει και αυτό, γρήγορα θα γίνει. Εδώ το έχω έτοιμο. Βλέπετε, είναι ωραίο εδώ. Σας έχω εδώ σημειώσει για να καταλάβετε τι θα κάνω. Παίρνουμε το σώμα της τσάντας. Το τοποθετούμε εδώ. Στο κομμάτι αυτό. Το βλέπετε που είναι διπλωμένο το ύφασμα. Αν εδώ έχω 19 εκατοστά, τη φόδρα μου την κάνω λίγο μεγαλύτερη. Ας είναι 23, ας είναι 21, 24 εκατοστά, δεν πειράζει. Βάζω εδώ καρφιτσούλες ωραίες, επίτηδες σας έχω βάλει, το ύφασμα είναι διπλό, που σημαίνει αν εδώ είναι 23 πόντους, έχω και από πίσω άλλους 23 πόντους. Παίρνω ένα ωραίο σαπουνάκι ραπτικής, θα έπρεπε να είχα το κόκκινο σήμερα ραπτικής που μου αρέσει, και σημαδεύω εδώ και κάνω λίγο οβάλ όπως πάει η τσάντα μου. Το θέμα μας είναι να βγει λίγο μεγαλύτερο από ότι είναι η τσάντα. Είναι ο τρόπος για αρχάριες κορίτσια αυτό. Δεν χρειάζεται ούτε να έχεις μηχανή, ούτε να έχεις γαζωτική, ούτε να ξέρεις από πατρόν. Σας δείχνω τον πιο απλό τρόπο που μπορεί να κάνει κάποιος μια φόδρα. Χωρίς πάτο. Βλέπετε τι κάνω? Σχεδιάζω, είναι διπλό το ύφασμά μου, αφήνω στην άκρη αυτό, κόβουμε τη φοδρούλα μας σε αυτό εδώ το σημείο λίγο μεγαλύτερο από το οβάλ, το αφήνω στην άκρη, δηλαδή ευθεία θα κόψω. Βάζουμε το ψαλίδι αρκετά μέσα, βλέπετε τι κάνω? Μέσα το ψαλίδια ραπτικής κόβουν τις φοδρίτσες αυτές στο μέσα μέρος καλά. Εδώ. Πάω και κόβω και από εδώ το ίσιο κομμάτι, δεν χρειάζεται εδώ μαρκάρισμα. Ούτως ή άλλως το πάνω κομμάτι μπαίνει μέσα. Σαν καρύκωμα, θα γυρίσει. Αφήνω αυτό το κομμάτι στην άκρη, δεν το χρειάζομαι. Και μένει τώρα μόνο να ραφτεί. Κοιτάξτε λιγάκι τι φτιάξαμε. Είναι ένα σακουλάκι. Το βλέπετε? Τόσο απλά. Αυτό θα μείνει. Θα σας το δείξω τώρα λίγο έτοιμο και ραμμένο για να καταλάβετε ακριβώς τι έχουμε κάνει. Προσέχτε. Αυτό εδώ είναι αρκετό. Βλέπετε? Αφήνουμε αυτό στην άκρη. Δεν ενοχλεί τίποτα μέσα στην τσάντα. Έχουμε φτιάξει το ωραίο το καλαθάκι. Έχει βγει και ο πάτος του και θα πάμε να το τοποθετήσουμε μέσα στην τσάντα. Ελάτε να τη δούμε κιόλας. Εδώ.
Δεν θα ράψουμε σε αυτό το βίντεο, αλλά δεν πειράζει, θα τη δούμε. Πάμε λοιπόν, την τοποθετούμε. Από όποια πλευρά θέλετε, κορίτσια, κοιτάξτε. Έχει ματ πλευρά η συγκεκριμένη φόδρα και γυαλιστερή. Εδώ το έχω βάλει να είναι αυτό, να μην φαίνεται το γυαλιστερό και έχω αφήσει το ματ. Εσείς, ό,τι σας αρέσει. Σε άλλη τσάντα και εγώ το έχω κάνει διαφορετικά. Βάζετε λοιπόν εδώ ωραία. Γυρνάτε εδώ το υφασματάκι. Είπαμε αυτά τα υφάσματα τα ειδικά. Αυτή είναι η φόδρα Hadimbrand κιόλας. Αν είδατε, έχει το σηματάκι την τσαντούλα. Είναι μελετημένη φόδρα. Δεν βγάζει κλωστούλες το ύφασμα. Απλά το γυρνάς και το ράβεις. Πάτε λοιπόν εδώ με βελόνα και κλωστή και μου το ράβετε λίγο πιο κάτω. Εδώ, για να μπορούμε να κάνουμε το ένομα. Λοιπόν, δεν θα σας τη ράψω τώρα για να μην τρώμε χρόνο. Θα δείτε και τα βιντεάκια με τις φόδρες, ναι. Εδώ λοιπόν, ωραία. Έχει βγει και μεγάλη, που σημαίνει δεν θα μου χαλάσει τη φόρμα της τσάντας μου. Καλύτερα μεγαλύτερη παρά μικρότερη. Πάμε τώρα λοιπόν, πέρα από τη φοδρίτσα που είδαμε πώς μπαίνει και πώς γίνεται, να δούμε πώς θα το ενώσουμε, να το τελειώσουμε, κορίτσια. Πάμε να το τελειώσουμε, το τσαντάκι μας. Το αφήνουμε στην άκρη. Θέλουμε λίγο νήμα, το έχουμε, πολύ ωραία. Θέλουμε το ζιπεράκι. Έχουμε βράψει πάντα τη φόδρα, μην το ξεχνάτε. Κόβω λοιπόν ένα μεγάλο κομμάτι, το ένομα γίνεται με το ίδιο το νήμα που πλέκαμε. Το ντάλια, το ωραίο, το σγουρό, το τρελιάρικο το νήμα που κάνει αυτά τα ωραία, τα πολύχρωμα τα bubble. Το περνάω εδώ μέσα. Και γνώμη μου, ξεκινήστε από τις γωνίες. Εδώ. Βλέπετε. Θα μπω πρώτα από εδώ μέσα. Εδώ. Πίσω λίγο νήμα μέσα για να μην το κουβαλάω, να μου μείνει για την άλλη σειρά από δεξιά ή αριστερά αν χρειαστώ. Θα κεντράρετε σωστά εδώ και θα πάτε και θα μπείτε λίγο πιο κάτω. Προσέχετε, γιατί το νήμα ντάλια μπορεί να σας πιαστεί στις κλωστούλες με τη βελόνα. Γιατί είναι πολύχρωμο και έχει πολλούς κλόνους. Γι' αυτό. Μπαίνω στην επόμενη τρυπούλα, το ανοίγω, αυτό θα μας βοηθήσει να βάλουμε το χέρι από μέσα. Αν είστε καινούργιες στα αρχάρισμα, βάλτε και μάρκερ να το κρατήσετε. Τα γνωστά αυτά τα μάρκερ, ξέρετε. Βάζω στην επόμενη τρυπούλα, βάζω το χεράκι μου από μέσα για να μπορώ να το κρατάω. Εδώ λίγο μπορεί να δυσκολευτείτε. Το σηκώνετε λίγο ακόμα για να δείτε την άλλη τρυπούλα που θα βάλετε τη βελονίτσα. Εδώ. Θέλει λίγο τώρα προσοχή εδώ. Μπαίνω μέσα στο νήμα. Ωραία, μην μας μπερδευτεί, προσέχτε το. Είναι λίγο στενό το σημείο εδώ, αλλά δεν πειράζει. Και προχωράμε έτσι μέχρι όλο να ραφτεί. Καμιά φορά μπαίνουμε και 2 φορές σε μια τρυπούλα. Αλλά εύκολο είναι. Όλα τα υλικά, τα δερμάτινα της Hadimbrand, παιδιά, έχουν φτιαχτεί με πολύ έξυπνο τρόπο. Έτσι που να μπορεί να τα φτιάξει ο καθένας και να μην δυσκολευόμαστε. Σκεφτείτε μόνο ότι είχε πάνω το φερμουάρ, δεν θα σας δυσκολέψει καθόλου. Εδώ ξανά και συνεχίζουμε έτσι μέχρι να τελειώσουμε. Στερεώνουμε καλά τα νήματά μας μετά, μην το ξεχάσετε αυτό. Να το, και θα γίνει πολύ ωραίο, κορίτσια, θα γίνει πάρα πολύ ωραίο. Ρε κορίτσια, αυτή η τσάντα μ' αρέσει τρελά, δεν υπάρχει. Λοιπόν, πάμε εδώ να τη δούμε, να την. Με τη βελονίτσα θα σας δείξω 2 πράγματα. Εδώ ράφτηκε λοιπόν γύρω, προσοχή λίγο σε αυτό το κομμάτι. Καλά, αυτό δεν είναι τίποτα, ράβεται μετά η ταμπελίτσα για να ξέρετε, είναι ραφτή ταμπέλα Hadimbrand επάνω. Συνήθως είναι δώρο αυτή η ταμπελίτσα με τα kit στο e-shop μας, να το ξέρετε και αυτό. Ανοίγει από εδώ πάνω, ωραία. Το βλέπετε, είναι εδώ οι 10 σειρές bubbles. Στο προηγούμενο είχαμε κάνει 9 για να ξέρετε. Μικρή διαφορά, ανάλογα πώς πλέκεται και έτσι για μια διαφοροποίηση. Λοιπόν, είναι η τσάντα zipper 20, το full της Hadimbrand. Είναι το 4ο-5ο σχέδιο που έφτιαξα όταν πρωτοξεκίνησα αυτό το ωραίο μικρό μαγαζάκι Hadimbrand στο Ρέθινο. Αλλά έχει την τρελή μας αγάπη σε όλες μας, γιατί μας βολεύει. Χιαστή λουράκι, μπορεί να τις βάλετε και χεράκι που δεν έχει χιαστεί, θα μπορούσατε να βάλετε και αλυσιδούλα αν θέλετε. Πολύ ωραία ιδέα για το επόμενο να βάλουμε μια αλυσίδα. Είναι το νήμα ντάλια, που για αυτή την πλέξη, την κυκλική bubble, του ταιριάζει πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν σας αρέσει. Το έχετε κάνει πάρα πολλές. Να σας πω κάτι, περιμένω φωτογραφίες και από αυτή την τσάντα. Ειδικά αν είσαι ένα αρχάριο κορίτσι και με βλέπεις αυτή τη στιγμή, θα χαρώ πάρα πολύ να τελειώσεις αυτή την τσάντα, γιατί είναι εύκολη,
Το δείχνω στα μαθήματά μου, ειδικά στα καινούρια κορίτσια. Λοιπόν, ήταν η τσάντα Zipper Full. Εγώ είμαι η Κατερίνα. Είναι το κανάλι της Handy Brand. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μας. Δείτε τα υλικά της στα kit ή μεμονωμένα τα υλικά στο e-shop μας. Κάντε τη με ένα νήμα δίχρωμο, με ένα μονόχρωμο, ό,τι σας αρέσει. Έχει 20-30 χρώματα, 25 χρώματα νομίζω έχει το δέρμα από πάνω το zipper. Και θα χαρώ να σας δώσω το επόμενο βίντεο που θα φτιάξω. Καλή συνέχεια, φιλιά πολλά. Φιλάκια κορίτσια μου.